Motorcycle Rock Show. Honda Z50, ίσως το πιο κλασικό mini bike που έχει υπάρξει. Το ξέρουμε στην Ελλάδα με πάρα πολλά ονόματα, με το Monkey και το Gorilla που του έβαλε πάνω η Honda, αλλά το ξέρουμε και σαν Bobo από τον λίγο χοντρούλι και κοντούλι Bobo των Ιταλικών κομμωδιών, αυτή την Persona. Ο Bobos και το TOS, ξέρετε αυτά. Η πραγματικότητα είναι ότι το 1961 ξεκίνησε η ιστορία αυτού του μικρού μηχανακιού σαν παιδικό μηχανάκι σε ένα θεματικό πάρκο στην Ιαπωνία. Εν συνεχεία το 1964 το μηχανάκι αυτό μπήκε στην παραγωγή. Χρησιμοποιήθηκε σαν βοηθητικό όχημα. Πήγαινες δηλαδή με το τροχόσπιτο στην εξοχή, έπαιρνες μαζί σου και το μηχανάκι. Ήσουνα σε ένα καράβι το οποίο έκανε υπερπόντια ταξίδια με ένα ντεκ 200 μέτρα, κυκλοφορούσες πάνω με το μηχανάκι. Είχες ένα λεωφορείο, το έβαζες μέσα στο μπορμπαγκάζ του. Ήταν δηλαδή ένα βοηθητικό μηχανάκι. Στην αρχή βγήκε χωρίς αναρτήσεις, το πρώτο μοντέλο, το Z το 100, μετά άρχισε να βγαίνει με αναρτήσεις πίσω και σιγά σιγά εξελίχθηκε. Έγινε Z50, Z100, έγινε Z50α, Z50J που είναι αυτό. Πήρε πάρα πολλές μορφές και δημιουργήθηκαν πάρα πολλά διαφορετικά μπομπάκια, τα οποία υπάρχουν συλλέκτες σε όλο τον κόσμο που μαζεύουν καμιά φορά μόνο αυτό το μηχανάκι. Έχω πάει σε σπίτι που είχε 20 τέτοια μηχανάκια, εκ των οποίων τα 10 ήταν διαφορετικά μεταξύ τους, όλα Honda. Δεν μιλάμε για άλλες απομιμήσεις, γιατί αυτό το μηχανάκι φυσικά το έχουν μιμηθεί πάρα πολλές εταιρείες, ιδίως κινέζικες, και το έχουν φτιάξει για λογαριασμό τους. Λοιπόν, αυτό το υπέροχα μικρό μηχανάκι, το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο να το κυκλοφοράς, εξαιρετικά επικίνδυνο. Έχω να το οδηγήσω από τότε που ήμουν, ξέρω εγώ, 20 χρονών και τώρα στα 53 μου ξανανέβηκα πάνω και είναι εξαιρετικά επικίνδυνο να το οδηγάς, αλλά είναι ιστορία. Είναι τα παιδικά μας χρόνια, είναι αυτό που μάθαμε να κάνουμε σούζα. Εγώ βασικά που ποτέ δεν ήμουν και πολύ καλός στη σούζα, κατάφερνα να πέσω και με αυτό. Γενικά είναι κάτι το οποίο αγαπήσαμε και για αυτό το λόγο αρκετοί από εμάς το μαζεύουμε. Εμείς έχουμε τη χαρά να έχουμε σήμερα να σας παρουσιάσουμε αυτό το υπέροχο γοριλάκι. Τα γοριλάκια είναι από το 1979 μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80, αυτά που γράφουν Gorilla, τα 50J δηλαδή. Αυτό εδώ είναι του 85. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ στο κατάστημα Σταυρουλάκη. Έχουμε βρεθεί πάρα πολλές φορές, διότι μας έχει προσφέρει πάρα πολλά μηχανάκια για βίντεο και έχουμε βάλει δύο Z, ένα πολύ σύγχρονο Z και ένα τον 80's. Σταύρο, είναι το παιδικό σου μηχανάκι. Το παιδικό μηχανάκι και το πρώτο μηχανάκι. Πώς βρέθηκε στα χέρια σου και γιατί το έχεις ακόμα? Προφανώς το έχω για συναισθηματικούς λόγους και όχι μόνο γιατί είναι το πρώτο μηχανάκι. Στα χέρια μου βρέθηκε στην τρίτη γυμνασίου το 1990. Μου το έκανε έκπληξη ο πατέρας μου που το πήρε και μου το παρουσίασε στα γενέθλιά μου σαν δώρο. Είναι ένα μηχανάκι που το έχω αγαπήσει, το έχω οδηγήσει πάρα πολύ τα χρόνια εκείνα. Χρόνια που δεν καθίζαμε καθόλου σπίτι μετά τα διαβάσματα που κάναμε, τα τότε διαβάσματα. Γυρνάγαμε συνεχώς στους δρόμους. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο με βοήθησε να μάθω κάποια πράγματα οδηγικά, γιατί τότε δεν είχε πάρα πολλές επιλογές στις μοτοσυκλέτες στα χρόνια εκείνα. Και προσπαθώ να το έχω σε καλή λειτουργική κατάσταση, αν και δεν το οδηγάω πια στον δρόμο καθόλου
για λόγους το οποίο εντάξει δεν έχει πια τόσο καλά φρένα για την εποχή μας, δεν είναι για τον δρόμο. Στον δρόμο πια. Αυτό ακριβώς. Και δεν μου λες, Σταύρο, θέλω να μου πεις αυτή την ιστορία που μου είχε πει τη νύχτα με το μηχανάκι που πηγαίνατε και πέσατε και αυτά, αυτή την ιστορία δηλαδή. Εντάξει, είναι τα πρώτα που γίνεται στον δρόμο. Μια φορά ήμουνα με ένα φίλο μου πάνω στο μηχανάκι, κυνάγαμε νύχτα. Τα φώτα του δεν είναι και ότι καλύτερο υπάρχει. Και σε ένα πέταλο, μια στροφή που πηγαίναμε, σε μια ερημιά, ήταν ξαπλωμένο ένα κοπάδι πρόβατα. Και πότε είμαστε στο μηχανάκι πάνω, πότε είμαστε αγκαλιά με αυτά, δεν καταλάβαν καθόλου. Τα πρόβατα το κατάλαβαν ή αυτά? Δεν νομίζω γιατί δεν συγκινηθήκαν και πολύ. Και εσείς ανάμαστε στα πρόβατα, έτσι. Αυτό ακριβώς. Καταλήξαμε τα πρόβατα. Αυτό ακριβώς. Σημαντικό αυτό που μου λες. Λοιπόν, έχουμε καμία άλλη ωραία ιστορία έτσι βουκολική ή αστική? Οι ιστορίες είναι πιο πολύ, έχει να κάνει πιο πολύ με το. Σαν μικρό μηχανάκι που ήταν τα χρόνια εκείνα στους δρόμους, φαινόταν κάπως στους μεγάλους μοτοσυκλετιστές. Συνήθως χαιρετούσαν τα σινιάλα μέσα του αλλαγή, σινιάλα με τα φώτα. Και συνήθως δεν έπαιρνα απάντηση πολλές φορές. Και εσύ χαιρετούσες, αλλά δεν χαιρετούσα. Δεν με χαιρετούσε και κάπου μου κόστιζε αυτό στο ψυχολογικό κομμάτι. Τότε ήταν πολύ σημαντικό να χαιρετάμε ένα στον άλλο, τώρα έχει λίγο ξεχαστεί αυτό το έργο. Είναι άλλες εποχές τώρα. Έλα μωρέ, τα μηχανάκια ίδια είναι, δύο ρόδες έχουν, το ίδιο γρατζουνιές άμα πέσεις κάτω, δεν έχει καμία διαφορά. Η γρατζουνιά είτε με αυτό είτε με εκείνο είναι ίδια, έτσι. Ακριβώς έτσι, απλώς το πενταντίν έχει προχωρήσει σε τεχνολογία, αλλά τα μηχανάκια είναι ίδια η γρατζουνιά. Έχει προχωρήσει πάρα πολύ η τεχνολογία που υπάρχει στο θέμα να μπορούμε να προστατευτούμε στα μηχανάκια πια, με κράνη, γάντια, μπουφάν, όλα αυτά και είναι πολύ σημαντικό. Πάντα το καθίσουμε στη μοτοσυκλέτα μας, ακόμα και το καλοκαίρι που εντάξει αυτές είναι πολύ υψηλές, αλλά η προστασία είναι το πρώτο που πρέπει να σκεφτόμαστε. Πρέπει να είμαστε καλά προστατευμένοι με τα γάντια μας, τα μπουφάν μας και το κράνος πάντα όσο να είναι εκεί πέρα. Όσο μπορούμε, γιατί τα άγρια καλοκαίρια εδώ πέρα, ίσως να μην βάλουμε και γάτι, ίσως να μην βάλουμε και μπουφάν. Λέμε τώρα. Σίγουρα είναι πολύ δύσκολο και πολλοί κόσμος δεν φοράει. Μπορεί να κάνουμε καμία υποχώρηση στην ένδυση, τουλάχιστον ελπίζω για όλους η υποχώρηση να μην γίνεται στο κράνος. Το κράνος είναι απαράβατο κανόνα. Αυτό δεν μπορεί να γίνει υποχώρηση, διότι άμα θα έρθει το χεράκι μας επειδή δεν φοράμε γάντια, θα βάλουμε μπενταντίν πολύ μερικές μέρες θα φτιάξει. Άμα χαλάσει το κεφαλάκι μας, έτσι ακριβώς. Δεν φτιάχνουμε μπενταντίν. Εδώ είμαστε με το εργαλείο το άγριο, το βάλουμε μπροστά και δεν ξέρω πώς θα μαζέψουμε τα άλογα, δεξιά, αριστερά άλογα, ταχύτητα, χαμός. Πάμε τώρα, αγριεύουμε, ψαρώνουμε, τι να πω δηλαδή, Iron Maiden το μηχανάκι, τι Iron Maiden, Slayer το μηχανάκι, Slayer, όπα, δεν κρατιέται λέμε, πετάξαμε, φύγαμε. Ουσιαστικά τώρα το μηχανάκι είναι ελαφρύ, είναι 67 κιλά και όσο και σας φανεί παράξενο είναι βολικό για ένα άτομο. Δηλαδή εγώ θα ανεβώ πάνω, θα καθίσω, που είμαι πολύ μεγάλος πια, είμαι χοντρός, είμαι 1,78 και θα καθίσω απάνω και θα είμαι άνετος. Δηλαδή μπορώ να το οδηγήσω χωρίς να προβληματιστώ. Φυσικά δεύτερο άτομο δεν υπάρχει περίπτωση να βάλετε παρά μόνο αν είναι ένας παπαγάλος. Αλλά είναι ευχάριστο, μπορώ να κινηθώ πάρα πολύ εύκολα. Βέβαια οι επιδόσεις τώρα ξέρετε, αυτό που πιστεύαμε για πύραυλο όταν ήμασταν 15 χρονών, τώρα στην πραγματικότητα είναι πορδί, αλλά έχει την πλάκα του. Λοιπόν, άνετο, το κοντεράκι, το ένα απλό κοντεράκι έχει εδώ πέρα με δύο λιχνίες, το οποίο ούτε καν δουλεύει, έχει το διακόπτη του, έχει ανάποδο πυρουνάκι, έχει ωραία ταμπουράκια μπρος και πίσω, ευχάριστο είναι, έχει τη σκάρα εδώ για να βάλεις κάτι της, σε αυτό το μηχανάκι δεν είναι γνήσια η εξάτμιση και το πίσω φτερό. Ο αετός πίσω δεν είναι γνήσιος, λοιπόν, μια χαρά. It's okay. Ο κινητήρας τώρα, που το μόνο που δεν έχει γνήσιο απάνω βασικά, όπως όλα τα Honda μετά από λίγο καιρό λίγα πράγματα έχουν γνήσια πάνω, αλλά ας πούμε ότι αυτό επειδή δεν κυκλοφοράει έχει αρκετά πράγματα πάνω γνήσια. Οπότε ας πάμε να δούμε και τον κινητήρα. Το κινητήρα τον βλέπετε εδώ πέρα. Δεν είναι αυτόματος, έχει 4 κυβότιο με συμπλέχτη, ο οποίο έχει κανονικά πρώτη κάτω νεκρό και οι άλλες απάνω, αποδίδει 3,1 άλογα
στις 7.500 στροφές, ενώ 3,1 NM ροπής στις 6.000 ροπές. Δηλαδή έχει πάρα πολύ γραμμική απόδοση σαν κινητήρας. Φυσικά η μετάδοση είναι με αλυσίδα, έτσι. Το μηχανάκι έχει κεντροφόρο επικεφαλής, τον βλέπετε εδώ πέρα. Έχει δύο βαλβίδες, τις βλέπετε εδώ πέρα. Και κατά τη διάρκεια του τεστ έκοψε και η εξάτμιση και την κρατάω με κάτι σειρματάκια. Παλιά μηχανάκια, συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, ευχάριστο το μηχανάκι. Πολύ ευχάριστο, πολύ ωραίο και εντάξει, παλιμπεδίζεις όταν οδηγάς κάτι τέτοιο. Ένα μηχανάκι των τελών της δεκαετίας του 70 και βρέθηκε στα χέρια σου μεταχειρισμένο έτσι όπως είναι, μου έχεις πει. Του 80. Είναι 79 μοντέλο. Τόσο πίσω. Είναι J. Είναι J. Αυτό τώρα μπορεί να έχει αγοραστεί το 84, το 83, το 85, το 86, δεν έχει να κάνει. Το J είναι το 79. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι μιας άλλης δεκαετίας, μιας άλλης κουλτούρας και να πούμε από την αρχή ότι δεν έχει καμία σχέση οδηγικά με αυτό. Απολύτως καμία. Έτσι, αυτό θα βγει στο δρόμο σαν 125 σε μια περιφερειακή οδό, όχι εθνικές οδούς και τέτοια πράγματα με τα 125, αλλά θα βγει σε ένα άνετο δρόμο, θα πάει, έχει δρόμο, θα πάει με 100 χιλιόμετρα, θα κυλήσει άνετα. Αυτό εδώ είναι άλλο Παπαευαγγέλιο. Δεν βγαίνει ούτε για πλάκα στο δρόμο σήμερα, ούτε για πλάκα όμως. Οπότε Σταύρο, θέλω να μου πεις την οδηγική συμπεριφορά και πώς το νιώθεις στο μηχανάκι, όχι με τα δεδομένα τα σημερινά, είπαμε τέλος, σήμερα όχι. Για τότε, να με πας πίσω στο 90 που στο έφερε ο μπαμπάς σου. Κοίταξε Γιάννη, χωρίς πρόβατα ο δρόμος. Χωρίς πρόβατα. Ούτε αγελάδια. Καθαρός. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο γυρνάγαμε τα χρόνια εκείνα. Δεν είχαμε επιλογή να έχουμε 2 και 3 μηχανάκια όπως έχουμε τώρα. Καλά, και καλά σπιτσιρικάς δεν έχουμε 3 αυτό ακριβώς. Έχει αξιοπρεπέστατο κινητήρα για τα 50 κυβικά του. Έχει αρκετή ροπή, ακόμα και με 2 άτομα κινείσαι αξιοπρεπώς στον δρόμο. Απλώς υπολείπεται σαν αρτήσεις και στα φρένα τα οποία. Έχει φρένα. Έχει βέβαια. Όσο το πατούσε τα πόδια κάτω μου, δεν ήταν. Είναι σημαντική βοήθεια για αυτή που είναι αυτό, Αυτό ακριβώς. Είναι δύο διαφορετικές εποχές συγκρίνοντας το παλιό Monkey με το καινούριο. Είναι δύο τελείως διαφορετικά μηχανάκια. Με την πάρα του χρόνου έχουν εξελιχθεί αναρτήσεις, τα φρένα, η λειτουργία του κινητήρα, η κατανάλωσή τους. Αν και αυτό εδώ το παλιό δεν έχει καμιά μεγάλη κατανάλωση. Τίποτα δεν είναι. 2 λίτρα με το ζόρι να κάψει τα 200 κιλοметρικά. Σούζα, έμαθες αυτό? Ποτέ. Όχι. Δεν ασχολήθηκα ποτέ να μάθω. Είναι βολικό. Χώμα έκανες, τον εντουρά έκανες? Το έκανα. Πώς θα πήγες? Καλματάκια. Εντάξει, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς. Κάποια τούπα από και πού. Μπεταντίν. Σηκωνόμασταν εύκολα, δεν χτυπάγαμε. Ευτυχώς δεν χτυπάγαμε. Ναι. Ήμασταν και λίγο πιο ευλίγιστοι τα χρόνια εκείνα. Ναι. Εγώ ξέρεις αυτό εκείνα τα χρόνια ξέρεις τι είναι το προβληματικό. Ήταν πολύ μερκουροχρώμο έπαιζε. Το πενταντίν ήταν στα σπάργανα, ήταν φρέσκο και ταυτόχρονα πάντα υπήρχε κάποιος παππούς που σε κυνηγούσε με κανένα τσιγάρο να το κόψει, να στο κάτσει πάνω να σταματήσει το αίμα. Δεν ξέρω αν σου συνέβαινε και εσένα αυτό. Συνήθως όταν το οδηγούσα αυτό το μηχανάκι πάντα ήμουνα με τον μπουφάν, τα γάντια μου και το κράνος και είναι μια εμπειρία που δεν την είχα νιώσει με αυτό το μηχανάκι τουλάχιστον τις εποχές εκείνες. Εντάξει το είσαι καλός. Λοιπόν, Σταύρο μου θέλεις να προσθέσεις κάτι για αυτό το μηχανάκι? Καταρχάς ένα μεγάλο ευχαριστώ που το παρουσίασε το μηχανάκι αυτό. Τι λες τώρα, γιατί τις εποχές μας πιο πολύ εστιάζουμε στα καινούρια μηχανάκια. Υπηρετούμε και θα υπηρετούμε το κλασικό όχημα. Διότι η μοτοσυκλέτα δεν είναι μόνο το σύγχρονο, είναι όλα. Αυτό ακριβώς, όπως το είπες. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας το παραχώρησες. Να πούμε ότι το μηχανάκι έχει να κυκλοφορήσει πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά. Το βγάλαμε εμείς, το κάναμε ένα βίντεο. Του σπάσαμε την εξάτμιση. Όλα καλά, θα φτιαχτεί. Ναι, το ξαναπλήραμε και το ξαναφέραμε. Αυτό. Λοιπόν, Σταύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά, Γιάννη. Να είσαι καλά. Αυτή είναι η απίστευτη αντίκα, το ζεντάκι, και εγώ είμαι η Γεωργία, ο Ιωάννης back of the camera, για τα κόκκινα φεγγάρια.
Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε.